Γεια σας μάγκες! Σήμερα θα σας δείξω γιατί πρέπει όλοι να πάτε τώρα αυτή τη στιγμή να αγοράσετε ένα MX-5. Αυτό το αυτοκίνητο πραγματικά είναι για όλα τα γούστα. Περισσότερο πιστεύω για εμάς τους κάμπουρες. Το εκπροσωπούμε και το αγαπάμε. Κοιτάξτε γιατί. Έτσι. Δεν χρειάζεται να σας δείξω άλλα. Πιστεύω ότι τώρα όλοι θα πάτε να αγοράσετε ένα MX-5. Και αυτό δεν ήτανε τίποτα. Αλλά επειδή έφαγε πολύ σκόνη ο κάμεραμάν, ας το αφήσουμε λιγάκι για μια άλλη μέρα.